Δεν σας παρακάλεσα καλύτερα στην πολιτήκα. Δεν σε έφυγα την ώρα που σε πάθησα. Δεν σε έφυγα. Όχι σαν κασί. Και τι εξαπατές. Είσαι από μπροστά μου. Να μην σε βλέπουν τα μάτια. Χάψου είπα. Τι σου έκανε τώρα το κορίτσι. Ποιο κορίτσι ασπασία. Ποιο κορίτσι ασπασία. Πάρε το κορίτσι. Το κορίτσι μας δεν κάνει κορίτσι ασπασία. Αχ, ασπασούλα. Μονάχα εσύ μ' απόψεις. Ένα σφυροτρέπανο. Ένα σφυροτρέπανο. Όχι, μια σημαίνει. Τι θέλεις. Έφερα αυτά. Τώρα γυρίσεις. Μα τι θέλεις να γυρίσω. Δεν θα τσακιστούμε κιόλας. Καλά και αυτά τα αυγά που τα πάνε στο τσάκι ποιος τα έφερε. Ποια αυγά. Αυτά τα φτιάρισα. Οτολιάτη. Μάλιστα, οτολιάτη. Το μόνο που μπορεί να κάνουν είναι κόκκινες κουτσουλές. Γελάς, Όχι, κλαίω. Θα δούμε ποιος από τους δυο θα γελάσει τελευταίο. Έκφυλε. Γεροκολασμένο. Κύριε Πεπώνε. Κύριε Πεπώνε. Θα με βρίσκετε. Τι. Πώς τα φάγες. Ομελέτα με κρεμμύδι. Εννοώ γιατί τα φάγες. Κατά λάθος έβασε να το πει. Αδερφή μου, η ασπασία αν δεν την κανήσει κάτι άλλο αυγά, την κάνεις τα αυγά του θαύματος. Όλα τα αυγά του κόσμου μοιάζουν ίδια σαν αυγά σε μας με όλα τα τέτοια. Σε πέσατε. Και θες να πιστέψω από αυτό το παραμύθι. Μάλιστα. Και τόσο ηλίθεια με περνάς. Μάλιστα. Πήγαινε αμέσως να μου φέρεις τα αυγά. Πήγαινε αμέσως να μου τα φέρεις. Να σας φέρω της αγοράς αν θέλετε. Τα δικά μου θα φέρεις. Μα δεν γίνεται, Να γίνει. Μα πώς, σκεφτείτε και μόνος σας, μόνο με δάμα μπορεί να γίνει αυτό. Σπάστηκαν, δάρθηκαν, τσιγαρίστηκαν σε λάδι, το ψιτσίρισε, πώς θα ξαναγίνουν αυγά. Ώστε επιμένεις στο ψέμα σου τι τα φάγες. Μα δεν είναι ψέμα, είναι η αλήθεια του Θεού σε βάζω το τα έφαγα κατά λάθος, γιατί δεν με πιστεύετε. Θες να πιστέψω ότι τα Και φάγες. αφού τα έφαγα. Πολύ ωραία, σε πιστεύω.